Γεια σε όλους. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να περάσουμε το Pro Gamers Patch στο Pro 2016 για το PlayStation 3. Λοιπόν, θα μπούμε πρώτα στην σελίδα progamers.gr. Θα πάμε στην καρτέλα PlayStation 3, θα πατήσουμε PES 2016. Με συγχωρείτε. Ναι, όπως είπα, θα μπούμε στην σελίδα progamers.gr. Θα πάμε στην καρτέλα PlayStation 3 Patches και θα επιλέξουμε αυτό που λέει PES 2016. Θα επιλέξουμε το πρώτο που λέει Pro Gamers Greek Total Patch V1. Λοιπόν, πάμε κάτω. Επιλέγουμε αυτό που λέει να μας εμφανίσει τα κρυμμένα ουσιαστικά αρχεία που έχει. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχει δύο εκδόσεις. Θα πάμε στο πλαϊνό μέρος του παιχνιδιού του Pro, δηλαδή που έχουμε, και προς τα κάτω θα λέει την έκδοση. Θα λέει eBless 02187, eBless 0228. Επομένως, εγώ αφού έχω την έκδοση eBless 02187, πατάω το link, εμφανίζεται να το κατεβάσουμε, θα κατέβει σε συμπιεσμένη μορφή. Πάμε να βρούμε εκεί που το έχουμε κατεβάσει. Είναι αυτό εδώ πέρα το αρχείο. Θα πρέπει να κάνουμε αποσυμπίεση στο φλασάκι που θα περάσουμε στο PlayStation 3. Το φλασάκι πρέπει να είναι καταρχήν άδειο και να λέει σύστημα αρχείων FAT32. Αυτό για να το κάνετε μπορεί να κάνετε είτε διαμόρφωση, να πατήσετε δεξί κλικ και να επιλέξετε διαμόρφωση και να επιλέξετε FAT32, γρήγορη διαμόρφωση και μετά κίνηση ώστε να αδειάσει το φλασάκι εντελώς, γιατί πρέπει να έχει μόνο μέσα το φάκελο που θα κάνει αποσυμπίεση αυτό που έχουμε κατεβάσει. Πατάμε αποσυμπίεση, επιλέγουμε τον φάκελο, ουσιαστικά δηλαδή το φλασάκι που θέλουμε στη δική μας περίπτωση. Το δικό μου ονομάζεται John, άρα επιλέγω το John και πατάω OK και περιμένουμε να κάνει αποσυμπίεση. Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο PlayStation 3, την οθόνη του PlayStation 3. Λοιπόν, για να περάσουμε το patch στο Pro Evolution 2016 στο PlayStation 3 απαιτείται να έχετε την τελευταία έκδοση που έχει βγάλει η Konami και είναι η 1.05 και πακέτο δεδομένων 4. Λοιπόν, θα πρέπει να έχετε συνδέσει το PlayStation στο ίντερνετ. Για να δούμε ποια έκδοση έχουμε, πηγαίνετε στην καρτέλα Extra και εδώ που λέει επιλογές και εδώ που λέει έκδοση δεδομένων, θα πρέπει να σας λέει αυτό εδώ πέρα, έκδοση 1.05 και πακέτο δεδομένων 4. Λοιπόν, η έκδοση αρκεί απλά να έχετε σύνδεση του PlayStation 3 στο ίντερνετ και θα γίνει αυτόματα όταν μπαίνετε στο παιχνίδι, ενώ για το πακέτο θα πρέπει, αν δεν έχετε το 4, θα πρέπει να πάτε εδώ που λέει ενημέρωση πακέτου και θα σας βγάλει ότι έχετε ένα πακέτο προς λήψη, να το κατεβάσετε δηλαδή. Θα σας κατεβάσει λογικά όσα σας λείπουν. Εγώ τα έχω κατεβάσει όλα και εκτός ότι μου λέει ότι δεν έχω σύνδεση στο ίντερνετ. Λοιπόν, εφόσον έχετε την έκδοση 1.05 και το πακέτο δεδομένων 4, τότε είστε έτοιμοι να περάσετε το Pro Gamers Patch στο Pro. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, αφού συνδέσαμε το φλασάκι με το patch, λοιπόν, θα πάμε στην κατηγορία καρτέλα που λέει Game. Μετά θα πάτε εδώ που λέει Save Data Utility PlayStation 3, αυτό εδώ πέρα. Θα επιλέξετε το φλασάκι σας, θα λέει USB Device. Μετά θα πατήσετε το τρίγωνο εδώ που λέει σε ένα από όλα αυτά
πατήσετε το τρίγωνο, θα πατήσετε εδώ που λέει μετά Copy Multiple και θα περιμένετε να φορτώσουν όλα όπως βλέπετε εδώ πέρα. Θα περιμένετε να φορτώσουν όλα, κάποια στιγμή θα σταματήσει αυτός ο αριθμός. Μέχρι να σταματήσει θα σταματήσω το βίντεο και θα σας πω τι πρέπει να κάνετε όταν σταματήσει αυτός ο αριθμός. Λοιπόν, βλέπουμε ότι σταματάει στο 1007, άρα όταν σταματήσει και σε εσάς αυτό, θα πάτε εδώ, θα επιλέξετε Select All, βλέπετε επιλέχθηκαν όλα, θα πατήσετε OK και τώρα απλά θα περιμένουμε μέχρι να τα φορτώσει όλα τα αρχεία. Λοιπόν, εδώ θα πατήσετε Override and Save, θα πατήσετε εδώ πέρα, θα σας κάνει μια ερώτηση, θα πατήσετε Yes. Και εδώ πάλι Yes, θα πατήσετε και τώρα κάνει την αντιγραφή. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε ολοκληρώθηκε η αντιγραφή. Πατάμε πίσω και πάμε να δούμε τώρα αν όντως έχει περαστεί το patch. Λοιπόν, πάμε στην επεξεργασία. Πάμε ομάδες και βλέπουμε ότι πράγματι έχουν μπει Greek Super League, βλέπουμε εδώ πέρα Παναθηναϊκός, βλέπουμε εδώ πέρα έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά, όνομα προπονητή λέει Στραματσόνη, αιώνιος αντίπαλος λέει τους 3 αιώνιους αντίπαλους, έδρα Απόστολος Νικολαίδης, έχουν κάνει πιστεύω πάρα πολύ καλή δουλειά τα παιδιά του Pro Gamers. Και εδώ στον Ολυμπιακό βλέπω τον προπονητή Μάρκο Σίλβα, αιώνιος αντίπαλος, Παναθηναϊκός ΑΕΚ ΠΑΟΚ, έδρα Γεώργιος Χαρισκάκης. Πιστεύω έχουν κάνει πάρα πολύ καλή και προσεκτική δουλειά η ομάδα του Pro Gamers. Τους αξίζουν συγχαρητήρια, αν και είχαν πει ότι δεν θα βγάλουν patch για το PlayStation 3, τελικά αποφασίσαν να βγάλουν και κάνανε ευτυχισμένους όλους εμάς τους κατόχους του PlayStation 3 που το περιμέναμε. Λοιπόν, τώρα θα σταματήσω ξανά το βίντεο και θα σας δείξω πώς μπορούμε να περάσουμε ελληνικά συνθήματα πλέον. Επιστροφή στον υπολογιστή και πάλι. Ήρθε η ώρα να σας δείξω για τα συνθήματα, πώς μπορούμε να έχουμε ελληνικά συνθήματα στο Pro για το PlayStation 3. Λοιπόν, στην ίδια σελίδα που ήμασταν πριν, εδώ αφού μας έχει βγάλει τις δύο εκδόσεις, από κάτω λέει συνθήματα, πατάμε το link, επιλέγουμε download through your browser, θα κατέβει σε συμπιεσμένη μορφή. Λοιπόν, θα είναι αυτό εδώ πέρα, το κάνετε από συμπίεση, θα κάνετε αντιγραφή τον φάκελο σε ένα USB πάλι που είναι κενό και θα πατήσετε επικόλληση. Λοιπόν, αφού κάνει επικόλληση, μετά πάμε θα βάλουμε το στικάκι στο PlayStation 3 και θα σας δείξω από εκεί τι πρέπει να κάνετε. Λοιπόν, έχω βάλει το φλασάκι με τα συνθήματα. Πάμε στην κατηγορία Music, επιλέγουμε το φλασάκι μας. Με συγχωρείτε, πατάμε τρίγωνο, Display All. Αυτός είναι ο φάκελος που έχουμε περάσει με τα ελληνικά συνθήματα. Επιλέγουμε ξανά τρίγωνο, πατάμε Copy. Αντιγράφη. Ολοκληρώθηκε η αντιγραφή. Πάμε πίσω.
Πάμε εδώ που λέει playlists. Επιλέγουμε να δημιουργήσει μια νέα playlist. Όνομα θα βάλουμε, σβήνουμε με το τετράγωνο το όνομα που υπάρχει. Με το R2 βάζουμε κεφαλαία. Με όνομα We PES 2016. Επιλέγουμε ξανά R2 για να μας το πάει στα μικρά, για να μας βγάλει τους αριθμούς. Με όνομα We PES 2016. Πατάμε Start για να τελειώσουμε. Πατάμε OK. Μπαίνουμε μέσα. Επιλέγουμε Edit. Και πατάμε Add All. Και βλέπουμε ότι περάστηκαν όλα τα ελληνικά συνθήματα. Πάμε τώρα να μπούμε μέσα στο παιχνίδι. Πάμε εδώ που λέει επεξεργασία. Επιλέγουμε ομάδες. Πάμε στις ελληνικές. Πάμε ας πούμε στον Παναθηναϊκό. Επιλέγουμε εδώ συνθήματα οπαδών. Ψάχνει, σαρώνει τον δίσκο για να βρει. Και βλέπετε ότι εδώ πέρα έχει τις καταστάσεις για το πότε να λένε ένα σύνθημα. Ας πούμε όταν κερδίζετε, όταν χάνετε, όταν είστε στην πρώτη θέση. Θα πατάτε εδώ πέρα στον τίτλο κομματιού, το Χ. Και βλέπετε ότι σας βγάζει όλα τα συνθήματα που έχουμε περάσει. Ψάχνετε να βρείτε ποιο σας αρέσει και το επιλέγετε. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να απολαύσετε το καλύτερο ελληνικό patch για το Pro 2016 για το PlayStation 3 που μπορείτε να βρείτε. Ήτανε καλοκαιρινή έκπληξη αυτή από την ομάδα των Pro Gamers. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που το βγάλανε. Αυτά είχα να σας πω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.